ένα νορμάλ αεροπλανάκι, χωρίς ουρά και ένα τεράστιο από αυτά που ψεκάζουν. Και πετάνε πλάι-πλάι. Explain this, που λένε και οι Αμερικάνοι. Πώς γίνεται? Κάποιος να μου δώσει μια απάντηση. Δεν θα τη βρούμε την απάντηση. Γιατί την έχουμε την απάντηση. Και αυτός εδώ έχει ξεκινήσει εδώ το ψέκασμα και το προχωράει. Ο άλλος πέρα χάθηκε. Και αυτή είναι η κατάσταση, η σημερινή, από έναν ουρανό ο οποίος ήταν καταγάλανος το πρωί. Καταγάλανος με ένα ωραιότατο ήλιο που μας ζέστανε. Αυτό κάνανε. Ακριβώς αυτό που βλέπετε κάνανε. Να το και το μικρό αεροπλανάκι. Με τη μικρή ουρίτσα. Και να το και το άλλο το αεροπλάνο. Οκ, θα τα πούμε στα δικαστήρια, κύριοι. Στα δικαστήρια θα τα πούμε. Οι μικροί και οι μεγάλοι συνένοχοι θα δικαστούν. Σας δίνω το λόγο μου. Στα δικαστήρια θα τα πούμε.